Γεια σας, καλώς ορίσατε πίσω στο κανάλι μου, στην τρελοκουζίνα της Βασούλας. Σήμερα σας έχω μία φανταστική συνταγή που θα λατρέψετε. Είναι ένα σούπερ σοκολατένιο κέικ γεμισμένο με σαντιγί, αλλά θα το αγαπήσετε πάρα πολύ γιατί, παιδιά, αυτό το κέικ λιώνει στο στόμα μας και δεν έχει ούτε αυγά ούτε βούτυρο. Εννοείται ότι αυτό το σοκολατένιο κέικ μπορείτε να το προσφέρετε, παιδιά, σαν τούρτα. Είναι πολύ εντυπωσιακό, είναι γρήγορο, είναι εύκολο. Πάμε να δούμε τα υλικά μας. Έχουμε σπορέλαιο. Έχουμε νεράκι. Έχουμε μπέικινγκ και βανίλια. Έχουμε κρέμα γάλακτο σαντορό που λατρεύω και το ξέρετε. Έχω καφέ ζάχαρη, έχω το εβαπορέ γεύσεις σπιτικές που είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει σε εβαπορέ, δίνει μια πλούσια γεύση, παιδιά, όπου και να το βάλετε. Μέσα το κέικ μας έχει γιαουρτάκι. Τώρα, για πραλίνα φουτουγιού, παιδιά, έχω την Bonora από Σκλαβενίτη. Το σοφάκι Ιτσιό που μου την έμαθε είναι πάρα πολύ ωραία και είναι πάρα πολύ οικονομική. Έχω αλευράκι, σε αυτά τα ωραία κουτάκια μου τα λάτρεψα πολύ, παιδί μου, κοριτσίστικα. Και το κακάο μου που πάντα βάζω της Νεσλέ. Τώρα πλέον τα βάζω εδώ πέρα γιατί μου αρέσει πάρα πολύ. Πάμε να δούμε τώρα την εκτέλεση και να δείτε πόσο ωραίο σοκολατένιο κέικ γεμισμένο θα κάνετε που ούτε εσείς δεν θα το πιστεύετε. Τι εννοούμε, παιδιά? Ότι κοσκινίζουμε το αλεύρι και το κακάο. Το περνάμε από το σουρωτήρι μας. Πέρασα το αλεύρι, περνάω και το κακάο τώρα, ορίστε να δείτε. Γιατί γίνεται πιο αφράτο το κέικ. Έχω βάλει το γιαούρτι μου. Θα βάλω το σπορέλαιο και τη ζάχαρη και πάμε για ένα πολύ καλό χτύπημα. Και αφού χτυπήθηκε πάρα πολύ καλά το σπορέλαιο, η ζάχαρη και το γιαούρτι, ρίχνω τη βανίλια μου και το κοσκινισμένο αλεύρι, κακάο και μπέικιν και συνεχίζω το χτύπημα για άλλα 5 λεπτάκια να φρατέψει. Τώρα θα προσθέσω το εβαπορέ μου και το ζεστό νερό με μία κουταλιά της σούπας καφέ που έχω λιώσει. Και συνεχίζουμε το χτύπημα και είναι έτοιμο, παιδιά, το μείγμα για το σούπερ σοκολατένιο κέικ χωρίς αυγά και βούτυρο. Εδώ κοιτάξτε, παιδιά, εδώ. Ω Χριστέ μου, τι σοκολατένια και κάρα είναι αυτή. Πάμε για ψήσιμο και θα έρθουμε να το συναρμολογήσουμε. Αφού το έψησα, τρελοκουζινάκια μου, 50 λεπτά πάνω κάτω στους 180, στην πρώτη τελευταία σχάρα, έγινε αυτό το φανταστικό κέικ ζουμερό. Εδώ κοιτάξτε. Παιδιά, δεν μπορείτε να φανταστείτε, λιώνει στο στόμα. Εδώ κοιτάξτε. Λοιπόν, τώρα θα το κόψουμε στη μέση παρέα και θα το γεμίσουμε με σαντιγί. Σας το δείξω και μέσα. Και είναι και μία πολύ ωραία ιδέα, παιδιά, για τούρτα να κάνετε και πολύ εύκολο. Κοιτάξτε μέσα, παιδιά, πόσο ζουμερό είναι. Εδώ κοιτάξτε.
Το βλέπετε πόσο ωραίο και ζουμερό είναι. Λοιπόν, τώρα θα το γεμίσω με σαντιγί και επανέρχομαι. Πάμε να φτιάξουμε τη σαντιγί μας. Λοιπόν, αφού την έχουμε παγώσει πολύ καλά, παιδιά, θα ρίξω τη σαντιγί. Την αντόρω. Δοσολογίες, ξαναλέω, τα πάντα όλα από κάτω. Στο κουτί περιγράφεις και στην καρτέλα. Λοιπόν, θα βάλω και 2 κουταλιές της σούπας άχνη. Δεν θα βάλω παραπάνω, παιδάκια μου, γιατί θα βάλω μέσα και νουτέλα τελικά. Τη μερέντα αυτή που σας δείχνω, την πονόρα, για να την κάνω σοκολατένια και να είναι όλο σοκολατένιο το κέικ αυτό που θα μας τρελάνει. Είδατε, παιδιά, πόσο ζουμερό είναι, χωρίς αυγά και χωρίς βούτυρα. Λοιπόν, θα βάλουμε 1, 2, 3, 4 κουταλιές του γλυκού, δηλαδή 2 κουταλιές της σούπας, και πάμε να κάνουμε την σαντιγί μας. Και θα έρθω σε 5 λεπτάκια. Μετά από 5 λεπτά έγινε κρέμα γάλακτος και άχνης σαντιγί και θα ρίξω 2 κουταλιές της σούπας πραλίνα. Παιδιά, ό,τι θέλετε, νουτέλα, νουκρέμα, μερέντα, την πονόρα, ό,τι σας αρέσει εσάς. Η πονόρα, ξαναλέω, είναι από το Σκλαβενίδη και είναι πολύ οικονομική και μου την έμαθε το κοριτσάκι μου, η Σοφία Ιτσιόπου, που είναι η μέγα ζαχαροπλάστρια και την ξέρετε όλοι. Λοιπόν, για να την κάνουμε σοκολατένια, μία που είναι και σοκολατένιο το κέικ, θα σοκολατοπεθάνουμε όλοι μαζί αυτή τη φορά. Πάμε για χτύπημα. Και έρχομαι να στήσουμε το φανταστικό σοκολατένιο κέικ που είναι και σαν τούρτα. Λοιπόν, έγινε, παιδιά, και η σαντιγί μου σοκολατένια και πάμε να γεμίσουμε αυτή τη φανταστική κεκάρα χωρίς αυγά και χωρίς βούτυρα που θα μας τρέχουν τα σαλάκια. Λοιπόν, έκοψα το κέικ μου από ό,τι είδατε στη μέση. Βέβαια το κόψα στραβά και δεν θέλω για ηρωνίες και σχόλια. Έχετε δίκιο. Εσείς θα το κόψετε πιο ευθεία και πιο στη μέση. Εγώ όμως, επειδή είναι πολύ μαλακό, παιδιά, το κέικ, πήρα και γύρω εδώ πέρα το έκανα τέλειο, το ένωσα. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε τη σαντιγί μας. Τη μισή σαντιγί, τη σοκολατένια, για να έρθουμε να βάλουμε και τον άλλο δίσκο. Χριστέ μου και Παναγία μου, και τι φανταστική σαντιγί έγινε. Λοιπόν, έρχομαι να βάλουμε το άλλο μισό κέικ από πάνω. Παιδιά, όποιος έχει σύρμα ή ξέρει να κόβει καλά παντεσπάνια, θα το κόψει ακριβώς τέλειο. Εγώ λίγο μου χάλασα, αλλά δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, γιατί η γεύση είναι τέλεια. Λοιπόν, θα το κόψετε λίγο πιο ίσια εσείς. Και αν, παιδιά, σας κοπεί λίγο στραβά σαν και εμένα, ενώνετε τα κομμάτια γιατί είναι μελακό. Πάμε και για την υπόλοιπη. Πόσο κολλάσει. Ρε παιδιά, ξέρετε πόσο καιρό ήθελα να κάνω έτσι ένα τέτοιο κέικ γεμιστό. Πάρα πολύ καιρό. Λοιπόν, θα στρώσουμε παντού. Εδώ παντού. Και από πάνω, παιδιά, θα διακοσμήσω με πραλίνα που θα τη ζεστάνω λίγο. Εδώ κοιτά. Τι κεκάρα είναι αυτή. Και σας είπα ότι μπορείτε να το κάνετε και σαν τουρτίτσα, παιδιά. Εγώ είναι η δοσολογία μου μικρή. Εάν θέλετε για πιο μεγάλη, εννοείται, διπλασιάζετε τα υλικά σας. Πάμε να το κόψουμε, παιδάκια μου, να δούμε πώς είναι μέσα. Ένα λεπτό.
Τρελοκουζινάκια μου, σήμερα πιστεύω να σας γλύκανα πολύ. Είναι η πιο ωραία σοκολατένια και κάρα που έχω κάνει με γέμιση σαντιγί, που μπορείτε ή κέικ να το ονομάσετε γεμιστό ή μπορείτε να το κάνετε και για τούρτα. Είναι εύκολο, είναι γρήγορο, είναι οικονομικό, δεν έχει αυγά, δεν έχει βούτυρα και θέλω όλοι να το δοκιμάσετε. Θέλω από κάτω να γίνεται χαμός από τα σχόλια, να μου γράφετε και να μου λέτε αν σας άρεσε. Θέλω να κάνετε like στο βίντεό μου, θέλω εγγραφή γιατί είναι δωρεάν. Παιδιά, τρελοκουζινάκια, πολλές κοινοποιήσεις για να γινόμαστε καλύτεροι. Αυτό θέλω. Σας φιλώ, σας αγαπώ, σας χαιρετώ. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με την επόμενη συνταγάρα. Φιλάκια πολλά.